Μπέκη, προχθές πήρα τις ντομάτες και έβρεχε. Τώρα έχει ήλιο. Λοιπόν, θα τις πάρω από κάτω και προς τα πάνω σιγά να τις βλέπεις. Είναι 3 μέτρα τώρα. Σταύρο, κόψε τη μεγάλη τη μαύρη και χάμου. Αυτό την κόκκινη. Προσεκτικά. Όχι έτσι, να το βλέπω εγώ, να είσαι στο πλάι. Κοίταξε, 1 κιλό η μία. 1 κιλό η μία πάει. Λοιπόν, φύγε από την άκρη τώρα. 10 ρίζες ντομάτα και τρώει όλος ο κόσμος. Δεν ξέρω αν τις παίρνω καλά. Το σύνολο θα τις προσπαθήσω και από μακριά. Εδώ ήρθε μου τη Λινώση, της πήρα να τις βάλει στο ίντερνετ, δεν έχει δει ποτέ τέτοιο πράγμα. Από εδώ είναι τα αγκούρια μου, τα οποία είναι στο τέλος τους τώρα. Τόσο αγκούρι που έχει φάει όλος ο κόσμος. Δεν ξέρω τι άλλο, πώς το παίρνω. Τα παίρνω καλά, τι κάνω. Μια χαρά τα παίρνεις. Δεν βλέπω. Όσο για τις φασολιές με εδώ, κοίταξε. Αυτές είναι 5 μέτρα, ανεβαίνω να πάρει στην καμπάνα εδώ, δεν ξέρω αν βλέπεις από τη σκάλα από κάτω θα σε πάρω. Ανεβαίνω απάνω στη σκάλα, από τη σκάλα ανεβαίνω απάνω στο σκεπί και προχωράω και τα μαζεύω εκεί πάνω, είναι 5 μέτρα. Οι φασολιές. Τώρα θα σου κάνω ένα τουρνέ γύρω τα αγκούρια εδώ. Τώρα είναι στο τέλος όπως λέω, αλλά και πάλι έχουν να βγάλουν. Αυτές εδώ είναι μαύρες. Και είναι πιο νόστιμες από τις κόκκινες. Έχω 3 ρίζες, έχουν βγάλει απάνω τα ντεράτσα. Εδώ είναι μελιανίτσες, εδώ είναι τα λουλούδια μας, στην πηδίστρα που πηδάμε στην πισίνα. Σου παίρνω ένα έτσι, δεν τα ξέρω αν τα παίρνω καλά με το κολοκύθι, δεν είναι κάμαρα, είναι. Ένα γύρω, σε περπατάω, αλήθεια σου δείξω και τις σκιές μου εδώ. Κοίταξε μέσα στη γλάστρα τι μαύρο σίκο έχουνε. 2 δεντράκια έχουνε 100 σίκα πάνω. Η μία είναι εδώ, τα βασιλικά μου εδώ, οι δάφνες μου εδώ,
Η άλλη σικιά μου εδώ, σήκω και κακό, 2-2, δεν ξέρω αν τα πιάνει. Καλά, 2-2 όπως είναι, γεμάτη. Η άλλη δάφνη από εδώ, τα λουλούδια μας απάνω στο μπαλκόνι. Τα κρεμαστά μας. Οι φοινικές μας. Ας σε πάω και στις πιπεριές, δεν ξέρω αν. Συνέχεια τώρα γράφει. Η πιπεριά εδώ που βλέπεις, δεν ξέρω, όλο, για πιάσ' να... Πόσα κομμάτια έχει απάνω, ούτε και ξέρω, κουβάρια είναι. Κουβάρια, ό,τι και να κάνεις εδώ, δεν βλέπεις τίποτα άλλο. Με τούτο κολοκύθι ούτε βλέπω τι να κάνω, να πάρω. Λοιπόν, εφέτο έβαλα και κλιματαριά. Εδώ να σε πάω. Εδώ η πισταριά μας. Οι μελιτζάνες μας. Γύρω. Εδώ. Και εδώ απάνω είναι η κλιματαριά με τα σταφύλια. 2 χρονών και έχει ένα λινό σταφύλια. Είναι κορινθιακιά που λένε. Δεν ξέρω αν τα παίρνω καλά, αν τα βλέπεις καλά και πώς θα τα δεις εσύ εκεί. Λοιπόν, και μια περιγραφή από μακριά θα σου πάρω, όπως μου είπες. Από εδώ να πιάνει από τις φασολιές που σου έδειξα, δεν τις χωράει γιατί είναι πολύ ψηλές, από τις αγκουριές, γύρω από μακριά τις ντομάτες. Κοίταξε να δεις τι πράγμα είναι εδώ. Μπεκουλά, χτίσε με να με ματιάεις. Τώρα πιστεύω να στα παίρνω καλά. Και εδώ στην κλιματαριά πάλι στο τέλος. Λοιπόν, φιλάκια, πάντα με υγεία.